Είμαι η Χριστίνα Χρυσούλα, ελαιοπαραγωγός στην Κρήτη και οπαδός της αγροοικολογίας. Σήμερα είχαμε την πολυτέλεια και την ευκαιρία στην οργάνωση αυτή του Αγροοικολογικού Δικτύου Ελλάδας να βρεθούμε ομοειδεάτες, συναγωνιστές που δεν γνωριζόμασταν, και αυτό που αποκομίσαμε ήταν καταρχήν η γνωριμία μεταξύ μας. Δημιουργήσαμε ένα πολύ όμορφο δίκτυο. Εντοπίσαμε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο καθένας από εμάς και ενδεχομένως και οι άλλοι. Βρήκαμε τρόπο επικοινωνίας ώστε να μπορέσουμε να διαδώσουμε τη γνώση, ό,τι χρειάζεται ο καθένας και ό,τι λείπει από τον καθένα, ώστε να συσπηρωθούμε, ώστε να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον για την γεωργία της Ελλάδας και για τα παιδιά μας. Ολοκληρώσαμε το συμμετοχικό εργαστήριο για τη δημιουργία αγροοικολογικού αγροκτήματος που συνδιοργάνωσε το Agroecology Greece με την υποστήριξη και τη χρηματοδότηση του Agroecology Europe. Μπορώ να πω ότι ήταν πολύ επιτυχημένη η διοργάνωση σήμερα. Είχαμε εξαιρετική συμμετοχή του κόσμου. Μας εξέπληξε πολύ ευχάριστα το ενδιαφέρον, η ευρύτητα των γνώσεων που είχαν οι συμμετέχοντες πάνω σε θέματα αγροοικολογίας, αναγεννητικής γεωργίας και βιώσιμης καλλιέργειας και ανάπτυξης. Ήταν ένα συμμετοχικό εργαστήριο μέσα από το οποίο διερευνήσαμε τις δυσκολίες, τις προκλήσεις δημιουργίας ενός αγροοικολογικού αγροκτήματος, τι λύσεις και τι ευκαιρίες γίνονται στο τρέχον πλαίσιο, όπως είναι έχουν διαμορφωθεί οι καταστάσεις σήμερα, και επισκεφτήκαμε ένα πρότυπο αγρόκτημα για να δούμε στην πράξη
πώς κάποιος παραγωγός μπορεί, εφαρμόζοντας αρχές αγροοικολογίας, πραγματικά να παράγει αποτελέσματα, να βιοποριστεί από αυτό και να προσφέρει στο κοινωνικό σύνολο. Το Αγροοικολογικό Δίκτυο Ελλάδας είναι εδώ για να βοηθήσει και να προσφέρει συμβουλευτική οποιαδήποτε βοήθεια μπορεί να προσφέρει σε οποιονδήποτε ενδιαφέρεται για την αγροοικολογία και την υιοθέτηση των πρακτικών της στην Ελλάδα και όχι μόνο, και θα χαρούμε να σας έχουμε μαζί μας.